γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στα πρώτα μας βίντεο θα δείξουμε κάποια βασικά πράγματα που πρέπει να γνωρίζουμε για να ξεκινήσουμε να ασχοληθούμε με το μπουζούκι. Στο σημερινό μας βίντεο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για τα μέρη του μπουζουκιού, δηλαδή από τι αποτελείται το όργανο και πώς κρατάμε σωστά το μπουζούκι. Ξεκινάμε λοιπόν δείχνοντάς σας τα μέρη. Το μπροστινό μέρος εδώ που βλέπουμε ονομάζεται καπάκι. Επάνω στο καπάκι βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποιες φιγούρες οι οποίες σε κάθε μπουζούκι είναι διαφορετικές. Συνεχίζουμε σε αυτό το εξάρτημα εδώ που αποτελείται από ξύλο και στο επάνω μέρος του, εκεί που έρχεται σε επαφή με τις χορδές, είναι είτε από κόκαλο είτε από πλαστικό και το εξάρτημα αυτό ονομάζεται καβαλάρης. Συνεχίζουμε με το μεταλλικό αυτό καπάκι, το οποίο ονομάζεται χορδιέρα ή χορδοστάτης. Αυτό έχει τη χρησιμότητα ότι καλύπτει τις χορδές εκεί που ξεκινάνε για να μην μας πληγώνει τον πύχη όταν ακουμπάμε το όργανο. Πάμε στο πίσω μέρος του μπουζουκιού τώρα και βλέπουμε ότι υπάρχει αυτή η ξύλινη κούρβα η οποία ονομάζεται σκάφος. Στο σκάφος μπορείτε να διακρίνετε κάποιες γραμμές και κάποιες λωρίδες. Αυτές οι λωρίδες ονομάζονται δούγες. Πάμε πάλι μπροστά στο ηχείο. Αυτό εδώ το άνοιγμα είναι το ηχείο, έτσι ονομάζεται, και σε ορισμένα μπουζούκια υπάρχει και αυτό το εξάρτημα το οποίο ονομάζεται μαγνήτης και μετατρέπει το σήμα μας από ηχητικό σε ηλεκτρικό, ούτως ώστε να μπορούμε να το στείλουμε σε κάποιον ενισχυτή κονσόλα και να παίξουμε σε ηχεία. Προχωράμε τώρα στο μεσαίο μέρος του μπουζουκιού, το οποίο είναι αυτό, να γυρίσω και το όργανο να το δείτε, αυτό που ονομάζεται μπράτσο ή αλλιώς μανίκι. Στην μπροστινή μεριά του μανικιού, αυτή εδώ η επιφάνεια ονομάζεται τα στιέρα, η οποία έχει επάνω της αυτά τα μεταλλικά ελάσματα που είναι κάθετα και οριοθετούν, δηλαδή ορίζουν την απόσταση ενός ημιτονίου. Κάθε ένα δηλαδή τάστο ανεβαίνουμε και ένα ημιτόνιο. Προχωράμε τώρα στο πίσω μέρος του μπουζουκιού, το οποίο ονομάζεται κεφαλή ή αλλιώς καράολο. Μεταξύ τα στιέρας και καράολου υπάρχει ένας ακόμη καβαλάρης, ο οποίος είναι μικρότερος και ονομάζεται μικρός καβαλάρης ή αλλιώς ζυγός. Ακουμπάνε οι χορδές επάνω πριν φτάσουν στο πίσω μέρος στα κλειδιά. Τα κλειδιά είναι αυτά εδώ, τα οποία στρίβουμε είτε από τη μία μεριά είτε από την άλλη και είτε χαλαρώνουμε είτε σφίγγουμε τη χορδή για να κουρδίσουμε. Τα μέρη του μπουζουκιού είναι αυτά. Ναι, ξεχάσαμε και τις χορδές, οι οποίες είναι αναλώσιμες. Συγκεκριμένα εδώ εμείς θα ασχοληθούμε με το τετράχορδο ή αλλιώς οχτάχορδο μπουζούκι. Πάμε τώρα να δείξουμε ποιος είναι ο σωστός τρόπος να κρατάμε το μπουζούκι. Αρχικά να πούμε ότι επειδή ακριβώς το σκάφος του έχει σχήμα κούρβας, είναι λιγάκι δύσκολο στην αρχή να συνηθίσουμε να μπορέσουμε να κρατήσουμε σταθερά το όργανο και να μην μας γλιστράει. Οπότε θα χρειαστεί λίγο εξάσκηση γι' αυτό και λίγο να περάσει ο καιρός για να το καταφέρετε. Παίρνουμε το όργανο και το τοποθετούμε ακριβώς στο δεξί μας μυρό, στο δεξί μας πόδι. Το ακουμπάμε και μετά φέρνουμε το δεξί μας χέρι να ακουμπήσει ο πύχης επάνω στο σκάφος και φέρνουμε το χέρι μας να κάτσει φυσικά επάνω στις χορδές. Η σωστή απόσταση που θα πρέπει να παίζουμε δεν είναι ούτε πολύ κοντά στο καβαλάρι, γιατί βγαίνει οξύς ήχος και ενοχλητικός, αλλά ούτε και πολύ μέσα προς το ηχείο, διότι θα βγαίνει ένας ήχος πολύ μουντός και θα είναι πολύ δύσκολο να παίξουμε, γιατί θα είναι μακριά το χέρι. Η σωστή απόσταση είναι περίπου στη μέση της απόστασης από εκεί που τελειώνει τα στιέρα με το καβαλάρι, δηλαδή κάπου εδώ. Αυτή είναι η σωστή απόσταση. Τώρα, πάμε στο σημαντικότερο ίσως από όλα, που είναι το πώς πιάνουμε την πένα στο δεξί μας χέρι. Τοποθετούμε την πένα στο δίχτυ επάνω, στο τελευταίο μέρος του δαχτύλου, ακριβώς έτσι, και φέρνουμε τον αντίχειρα να κλείσει, να καπακώσει την πένα και αφήνουμε μια πολύ μικρή επιφάνεια της πένας έξω. Όχι πάρα πολύ, γιατί δεν θα έχουμε σταθερότητα,
αλλά ούτε και πάρα πολύ λίγο, γιατί θα υπάρχει πρόβλημα με την ευστοχία. Θα χτυπάει το δάχτυλο πάνω στις χορδές και θα χάνουμε ήχο. Περίπου αυτή είναι η σωστή απόσταση που πρέπει να έχουμε έξω από το δάχτυλο. Και κλείνουμε το χέρι μας όσο περισσότερο μπορούμε, το κάνουμε σαν γροθιά. Και παίζουμε ακριβώς έτσι. Πρέπει να προσέξουμε, ξεκινώντας να παίζουμε μπουζούκι, η στάση του κορμού μας να μην είναι ούτε πάρα πολύ γερτή μπροστά, αλλά ούτε και πάρα πολύ σαν λόρδωση να έχουμε, ούτε πάρα πολύ πίσω. Μια φυσιολογική στάση. Στο αριστερό χέρι τώρα, πρέπει το χέρι μας να είναι φυσικό επάνω στην ταστιέρα και τα δάχτυλα όλα σε ετοιμότητα. Πρέπει να προσέξουμε το χέρι να μην είναι ούτε πολύ έξω, αλλά ούτε και πάρα πολύ κοντά στον κορμό, γιατί θα υπάρχει πρόβλημα. Βάζουμε τα δάχτυλά μας ακριβώς σε ετοιμότητα και πατάμε πάντα τις χορδές, κλείνουμε τις χορδές πάντα με το μπροστινό μέρος των δακτύλων. Ακριβώς έτσι. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Να πούμε τώρα και για τις χορδές πώς κουρδίζονται και θα σταματήσουμε εδώ το πρώτο μας βίντεο και θα επεκταθώ περισσότερο για τις χορδές και για τις νότες πάνω στην ταστιέρα στο επόμενο μάθημα. Οι χορδές μας λοιπόν είναι από κάτω προς τα πάνω, μετράμε πάντα, και είναι η πρώτη χορδή είναι η ρε, η δεύτερη χορδή είναι η λα, η τρίτη χορδή είναι η φα και η τέταρτη χορδή είναι η ντο. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να έγινα όσο πιο κατανοητός γίνεται. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.